Φίλες και φίλοι, καλησπέρα σας. Καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα Mountain Bike TV. Κυριακή βράδυ και είμαστε πιστοί εδώ στο ραντεβού μας, έτοιμοι να σας μεταφέρουμε για ακόμα μία φορά στο συναρπαστικό κόσμο των δύο τροχών. Καθίστε ανεπαυτικά και πάμε να απολαύσουμε ένα όμορφο μισάωρο γεμάτο δράση. Η γνωστή νταλίκα της Harley Davidson έκανε και φέτος την στάση της στη χώρα μας, ξεκινώντας από την Θεσσαλονίκη με δεύτερο σταθμό την Αθήνα, μεταφέροντας 21 μοντέλα Harley έτοιμα να οδηγηθούν από τους φίλους της αμερικάνικης εταιρείας και όχι μόνο. Ο ειδικός τύπος βρέθηκε μία μέρα πριν στην αντιπροσωπεία της Harley στην Οδό Πειραιός για μία βόλτα λίγο έξω από την Αττική, οδηγώντας τα 21 ολόφρεσκα μοντέλα της. Η μέρα ξεκίνησε με χαλαρή κουβεντούλα, αφού πάντα τέτοιες εκδηλώσεις είναι αφορμή για κουτσομπολιό και πειράγματα μεταξύ συναδέλφων. Η ομάδα της Harley μας ενημέρωσε σχετικά με το πρόγραμμα της ημέρας και ο καθένας έτρεξε κυριολεκτικά να προλάβει τη μοτοσικλέτα που θέλει. Harley on Tour 2019, ακόμα μια χρονιά, 21 μοντέλα της Harley Davidson είναι έτοιμα εδώ να τα οδηγήσουμε. Κομβόι όλοι μαζί ξεκινήσαμε και πολύ γρήγορα φτάσαμε στη Χασιά για να πάρουμε την γνωστή διαδρομή πηγαίνοντας προς Δερβενοχώρια. Όπως ήταν λογικό, δεν θα μπορούσαμε να καβαλήσουμε και τα 21 μοντέλα, οπότε αρκεστήκαμε στην αφρόκρεμα Harley Street Glide, Harley FXDR και Road King Special. Για όσους δεν πρόλαβαν αυτό το διήμερο να είναι κοντά μας, έχουν την ευκαιρία να μας επισκεφθούν Πειραιώς 187 για να δοκιμάσουν ένα από τα μοντέλα της Harley. Είναι η ιδανική εποχή για να καλωσορίσουμε κάποιον στον κόσμο της Harley, καθώς τρέχουμε αυτή τη στιγμή μια καμπάνια με μια σημαντική προσφορά για την οικογένεια των Sportster, μείον 1000 ευρώ μέχρι τέλος Μαΐου. Οπότε θα χαρούμε πάρα πολύ να δούμε όλους τους νεοφερμένους και ενδιαφερόμενους από κοντά στη Harley Davidson Αθήνα. Σε μια τέτοια βόλτα δημοσιογράφων πάντα επικρατεί το φαινόμενο της κόντρας για το ποιος στρίβει καλύτερα και ποιος ξύνει μαρσπιέ. Θα μου πει κάποιος, ξύνουν οι Harley? Αν ξύνουν, λέει, όσοι περαστικοί έβλεπαν στο δρόμο πώς πήγαιναν τα θηρία των 300 και κιλών, έτριβαν τα μάτια τους. Οι μοτοσυκλέτες της Harley έχουν το δικό τους διαφορετικό χαρακτήρα, διαφορετικό στυλ, με κοινό παρανομαστεί πάντα την ευκολία στην καθημερινή μετακίνηση, ακόμα και πάνω στη σέλα μιας street glide, αλλά και την αίσθηση ελευθερίας που μπορεί να εισπράξει κανείς πάνω τους. Το 2018 ήταν μια κομβική χρονιά για τη Harley, αφού έγιναν ριζικές αλλαγές όσον αφορά τον νέο τους κινητήρα Milwaukee 8. Ένας κινητήρας 114 ίντσες, εάν προτιμάτε 1868 κυβικά εκατοστά, με 16,3 κιλά ροπής, με άμεση επιτάχυνση σε κάθε άνοιγμα του γκαζιού, που πραγματικά κάνει αυτό τον όγκο να αλλάζει κατεύθυνση και να μετακινείται πιο ανάλαφρα. We'll be right back.
Το FXDR που είχαμε είναι ένα Power Cruiser μοντέλο, εμπνευσμένο από το drag bike της Harley. Είναι το πιο στριφτερό soft tail, αφού μπορεί να πάρει κλίση έως και 33 μοίρες παρακαλώ, ενώ αυτό που τονίζει την επιβλητική εμφάνιση της μοτοσυκλέτας είναι το πίσω ελαστικό με διάσταση 240-40-18. Εμείς περιμένουμε με ανυπομονησία το επόμενο Harley on Tour. Εσείς, αν δεν σας εντυπωσίασε κάποια από αυτά που οδηγήσαμε εμείς, δεν έχετε να κάνετε μια βόλτα από την αντιπροσωπεία της Harley, γιατί η γκάμα είναι τεράστια και καλύπτει όλα τα γούστα. Είτε θέλετε την Ducati Panigale V4 για πίστα, είτε τη θέλετε ακόμα και σαν εργοτέχνη στο σαλόνι σας, υπάρχει τρόπος να την αποκτήσετε. Πώς? Κάθε φορά που βάζετε στα οχήματά σας αποκλειστικά Eco Racing 100, παίρνετε μέρος στον διαγωνισμό της Eco για να κερδίσετε μια Ducati Panigale V4, 6 συμμετοχές σε Ducati Tour στην Πελοπόννησο σε ειδικά σχεδιασμένη διαδρομή και 3 δωροεπιταγές καυσίμου Eco Racing 100, αξίες 500 ευρώ. Τα βήματα είναι απλά. Όσοι λοιπόν επιθυμείτε να πάρετε μέρος στον διαγωνισμό, μπαίνετε στο ecoracing100.gr, καταχωρείτε τα στοιχεία της απόδειξης ή κατεβάζετε την εφαρμογή στο κινητό σας, σκανάροντας την απόδειξη και πολλαπλασιάζοντας έτσι τις συμμετοχές σας. Ο διαγωνισμός ισχύει μέχρι τις 9 Ιουνίου. Καλή επιτυχία σε όλους. Η προηγούμενη γενιά του Forza 300 η αλήθεια είναι ότι δεν τα πήγε και τόσο καλά εμπορικά και η Honda έπρεπε να προβεί σε μια ανανέωση του συγκεκριμένου μοντέλου, την οποία και έκανε. Έχουμε μαζί μας το νέο Forza 300. Σχεδιαστικά είναι πνευσμένο από τον μικρό του αδερφό του 125, όπως μπορείτε να δείτε. Είναι φωδιασμένο όμως με τον γνωστό κινητήρα του SH300 και με κάποια στοιχεία τα οποία το κάνουν ακόμα πιο ποιοτικό. Το Honda Forza έκανε την εμφάνισή του αρχικά το 2000 ως ένα σκούτερ με πολύ μεγάλο χώρο αποθήκευσης, ευκολοδήγητο και με μια διφορούμενη άποψη όσον αφορά την αισθητική του. Σε αγορές όπως η Ιαπωνία έγινε γρήγορα αποδεκτό και παρέμεινε αρκετά χρόνια. Στην υπόλοιπη Ευρώπη όμως δυστυχώς δεν περπάτησε εμπορικά, ίσως λόγω εμφάνισης ή ίσως γιατί δεν κάλυπτε τις ανάγκες του κόσμου. Η μεγάλη ριζική αλλαγή ήρθε με το Forza 125, το οποίο, αν και μόνο 125 κυβικά, κέρδισε γρήγορα έδαφος λόγω εξωτερικής εμφάνισης, ποιότητας κατασκευής, αποθηκευτικών χώρων αλλά και επιδόσεων. Το έδαφος λοιπόν ήταν στρωμένο και το μεγάλο βήμα έγινε. Ο μεγάλος αδερφός Forza 300 κάνει την εμφάνισή του στην απαιτητική κατηγορία των Maxi Scooter. Σχεδιαστικά πλέον δεν υπάρχουν καμπύλες αλλά γωνίες οι οποίες δίνουν μια πιο έντονη και δυναμική εμφάνιση. Μπροστά η μάσκα έχει φώτα τύπου LED, όπως επίσης και στο πίσω μέρος, ενώ οι καθρέπτες έχουν ενσωματωμένα πάνω τους τα flash, τα οποία είναι και συνεχώς αναμένα. Γενικότερα, όσον αφορά το θέμα ποιότητας πλαστικών και βαφής, το Forza συνεχίζει και έχει ψηλά τον πύχη. Η σέλα του Forza 300 είναι μεγάλη και άνετη. Προσφέρει πολύ καλή στήριξη στον αναβάτη, όπως επίσης πολύ καλή στήριξη προσφέρει και στον συνεπιβάτη, χάρη στις δύο μεγάλες χειρολαβές που υπάρχουν αριστερά και δεξιά. Από κάτω τώρα συνεχίζει να υπάρχει ένας τεράστιος αποθηκευτικός χώρος,
όπως υπήρχε και στην προηγούμενη γενιά του Forza 300, ικανός να φιλοξενήσει δύο full face κράνη, ενώ υπάρχει και αυτό το πλαστικό, το οποίο τοποθετείται σε δύο διαφορετικά σημεία και έτσι μπορεί να διαμορφωθεί ο χώρος όπως εσείς θέλετε. Υπάρχει ένα ντουλαπάκι αποθήκευσης και όχι δύο, όπως έχουν τα περισσότερα σκούτερ της κατηγορίας, ενώ επίσης πολύ άνετος είναι και ο χώρος μπροστά στην ποδιά όπου τοποθετούνται τα πόδια μας. Πολύ σημαντικό γενικά, είτε στις μοτοσυκλέτες είτε στα σκούτερ, το οποίο βέβαια το συναντάμε σπάνια, είναι η ηλεκτρονικά ρυθμιζόμενη ζελατίνα, η οποία ελέγχεται από έναν διακόπτη στο αριστερό grip του τιμονιού και η οποία ομολογουμένως προσφέρει μια πολύ καλή κάλυψη από τον αέρα, αφού έχει την δυνατότητα ρύθμισης 140 χιλιοστών. Πηγαίνοντας τώρα στην καρδιά του Forza και ας δούμε ποιος κινητήρας του δίνει ζωή. Ποιος άλλος, ο γνωστός από τη θητεία του στο SH300, χωρητικότητας 279 κυβικών εκατοστών, λίγο πιο βελτιωμένος με απόδοση στους 25 ύπους και με μέγιστη ροπή τα 2,8 κιλά. Οι αλλαγές που έχει υποστεί αυτός ο κινητήρας τον έχουν κάνει να είναι πιο ροπάτος στις χαμηλομεσαίες τροφές, αλλά και πιο οικονομικός όσον αφορά την κατανάλωση καυσίμου. Το πλαίσιο είναι εντελώς νέο και ελαφρύτερο από το προηγούμενο 12 κιλά, ενώ μειώθηκε και το μεταξόνιο κατά 35 χιλιοστά. Γενικά θα μπορούσαμε να πούμε ότι ο κινητήρας είναι σχετικά ήσυχος, η απόκριση σε κάθε άνοιγμα του γκαζιού και αυτή ήπια, χωρίς να είναι ψόφια, και γενικά προσφέρει μια πολύ καλή ποιότητα κύλησης. Εδώ αξίζει να αναφέρουμε ότι ο συγκεκριμένος κινητήρας έχει και σύστημα ελέγχου πρόσθεσης, το οποίο ανεβάζει την ασφάλεια του Forza, κάνοντάς το πολύ χρήσιμο ειδικά σε νέους αναβάτες. Το μπροστινό πυρούνι των 33 χιλιοστών συνδυάζεται με δύο πίσω αμορτισέρ, τα οποία διαθέτουν 7 στάδια ρύθμισης της προφόρτισης και τα οποία αποσβαίνουν σε μεγάλο βαθμό την κάθε ανομαλία στο οδόστρωμα. Ενώ όσον αφορά την επιβράδυνσή του, ένας δίσκος 256 χιλιοστών για μπροστά και ένας 240 χιλιοστών για πίσω αναλαμβάνουν να το σταματήσουν, χωρίς βέβαια να είναι και κάτι σούπερ εντυπωσιακό. Ίσα-ίσα θα έλεγα ότι υπολείπονται και λίγο σε αίσθηση όσον αφορά το αρχικό δάγκωμα. Η εκκίνηση του κινητήρα γίνεται με keyless σύστημα. Η μετάδοση είναι άμεση και η τελική που είδα στο κοντέρ μου έφτασε μέχρι και τα 150 περίπου χιλιόμετρα. Σε όλο αυτό βέβαια, όπως είπα και στην αρχή, συνενεί το συνολικό βάρος του σκούτερ, το οποίο ανέρχεται στα 182 κιλά, το κοντύτερο μεταξόνιο καθώς και οι μαζεμένες διαστάσεις του. Μέσα στην πόλη θα κινηθεί άνετα, το τιμόνι κόβει αρκετά ώστε να μπορεί να ελιχθεί ανάμεσα από τα αυτοκίνητα, ενώ αν χρειαστεί να βγείτε εκτός, σηκώνετε τη ζελατίνα και απλά ταξιδεύετε εύκολα, γρήγορα και προπαντός ξεκούραστα ακόμα και με δύο άτομα. Η κατανάλωση που μετρήσαμε ήταν περίπου στα 4 λίτρα, δίνοντάς μας και μια γενναία αυτονομία για περίπου 300 χιλιόμετρα. Το Forza 300 δεν είναι ένα απλό 300 σκούτερ λοιπόν. Έχει premium στοιχεία που το κάνουν ανταγωνιστικό, έχει δυναμική εμφάνιση, συνδυάζει και καθημερινή μετακίνηση και βόλτα εκτός πόλης και βέβαια έρχεται σε μία τιμή που μπορεί άνετα να φλερτάρει με την κορυφή.
τελευταία επίσκεψη σήμερα στους Sea Racer. Ήρθαμε να δούμε τη μοτοσυκλέτα μας, σε τι μορφή είναι αυτή τη στιγμή, γιατί θα ξεκινήσει ένα μικρό ταξίδι, οδηπορικό, εντός Αττικής. Τι κάνεις, καλημέρα. Καλημέρα. Καλά. Εσύ όσο καταφέραμε και τελειώσαμε, το τραβήξαμε λίγο παραπάνω από όσο έπρεπε βέβαια, για να είμαστε ειλικρινείς. Αλλά τρέχανε και άλλα project, οπότε μας συγχωρείς και αυτούς που ρίχνουμε πάντοτε είναι τους φίλους. Δεν πειράζει. Οπότε, ναι, τώρα είναι ολοκληρωμένη, μπορεί να πάει να αλλαχτούν αναρτήσεις, εξάτμιση, φίλτρα και βέβαια μετά... Θα πάει στους DNA, στον κύριο Δήμο και στον Μάριο Νικολαίδη. Θες να πούμε λίγο από την αρχή τι κάναμε. Τα έχουμε πει και τα έχουμε ξαναπεί. Ναι, αλλά έτσι ένα γρήγορο. Λοιπόν, έχουμε αλλάξει το πίσω μέρος του υποπλαίσιου. Κόψαμε το υποπλαίσιο, βάλαμε μια καινούρια βάση, ένα κάλυμα για όλο το καλωδιωμάνι και τα ηλεκτρικά να καλυφθούν. Καινούρια σελίτσα, η οποία συνοδεύεται είτε με σκαρίτσα είτε με κοκοβιό, αν δεν το κάνει κάποιος καφέ ρέισερ. Βάλαμε εμείς αυτά τα πρόσθετα, τα δικά του πλαϊνά, απλά τα κόψαμε και τα προσαρμόσαμε στη σέλα για να δώσουμε ένα ωραίο τελείωμα στο μηχανάκι. Φτιάξαμε τα πλαϊνά καπάκια αυτά εδώ για να καλύψουμε το κενό που δημιουργείται όταν αφαιρείται το φέρινγκ, για να δώσουμε μια συνέχεια στο ρεζερβουάρ. Και τώρα έχουμε μια ενιαία μορφή ρεζερβουάρ πλαϊνά καπάκια που είναι ολοκληρωμένη. Αφαιρέσαμε όλο τον μπροστινό, ό,τι υπήρχε μπροστά. Βάλαμε ένα καινούριο μασκάκι. Εκεί ήταν και το δύσκολο κομμάτι. Εδώ ήταν, ναι, ήταν λίγο με τα όργανα, φάγαμε μία φόλα. Αλλά είναι κάτι που αντιμετωπίζεται όμως. Ο ηλεκτρολόγος βρίσκει λύσεις. Μπήκε ένα μικρό minimal οργανάκι που έχει μόνο το κοντεράκι και τα απολύτως αναγκαία. Το φαναράκι του. Μπροστινό φτεράκι ψηλό ώστε να μπει μετά και τραχτεροτόλα στη χάκι να έχει το περιθώριο. Fat bar τιμονάκι οπωσδήποτε. Τα γκρυπάκια, το καθρεφτάκι, αυτά είναι λεπτομέρειες που εμπλουτίζουν το όλο πακέτο. Σε γενικές γραμμές νομίζω ότι άλλαξε πάρα πολύ, ελάφρυνε πάρα πολύ. Και τίποτα να μην κάνουμε αυτή τη στιγμή, έχει αλλάξει... Ριζικά, ναι, σίγουρα, εντάξει. Αυτό που φαίνεται άσχημα αυτή τη στιγμή είναι οι διχρωμίες, δηλαδή φαίνεται μπλε, πώς το λένε, το μαύρο εδώ, αυτά φαίνεται λίγο παράξενα τώρα. Φαίνεται η τελευταία πινελιά αυτή. Γι' αυτό το βάψιμο θα ολοκληρώσει το όλο πακέτο και θα είναι... Αλλάξαμε θέση το διακόπτη, τον βάλαμε εδώ κάτω για να φύγει από τον μπροστά να μην υπάρχει τίποτα. Αφήσαμε βέβαια τις βάσεις τις δικές του. Τώρα αυτό έχει να κάνει και με το οικονομικό υπόβαθρο του καθενός και το τι θέλει να επενδύσει. Μπορεί να πάρει άλλα. Χριστό, άμα θέλει κάποιος να βγουν στους τηλεθεατές να ξεκινήσει να κάνει κάτι παρόμοιο. Κοίταξε, αν μιλάμε για το συγκεκριμένο μηχανάκι, είναι απλά τα πράγματα και είναι απλά γιατί υπάρχει έτοιμη λύση. Βέβαια, μπορεί κάποιος να μην του αρέσει αυτό και να θέλει να κάνει ένα μονόσελο. Μπορεί να θέλει να κάνει κάτι άλλο. Αλλά αν ας πούμε του αρέσει αυτό και αυτό είναι που θέλει πρακτικά να κατασκευάσει. Ακόμα και τα πλαϊνά του κινητήρα υπάρχουν αυτή τη στιγμή. Αυτή τη στιγμή είναι παραγωγικά αυτά. Αυτά είναι κομμάτια, τον μπροστινό φτερό, τα πλαϊνά καπάκια, η σέλα με τη βάση από κάτω, συν την υποδομή για να μπορούν να μπουν πινακίδα και πλασάκια κτλ. Αυτά υπάρχουν παραγωγικά πλέον, ναι. Χρήστο μου, πριν φύγουμε από εδώ, να πούμε λίγο στον κόσμο πού μπορεί να σε βρει θέλοντας να φτιάξει κάτι αντίστοιχο, είτε είναι BMW, είτε είναι άλλη μάρκα. Σίγουρα στη σελίδα μας, το cpavlaracer.com. Θα βρει όλα τα τηλέφωνα και όλα τα σχετικά. Υπάρχουν λύσεις έτοιμες, υπάρχουν και λύσεις οι οποίες μπορεί να θέλει να κάνει κάτι άλλο. Άλλος, οπότε μπορεί να δώσουμε πληροφορίες. Και όπως είδε και ο κόσμος, μπορούμε να σχεδιάσουμε, μπορούμε να κόψουμε, να ράψουμε. Μπορούμε να κάνουμε τα πάντα. Το ζητούμενο είναι το κόστος που διαθέτει ο καθένας. Και η γλύκα σε αυτή την ιστορία είναι να το φτιάξει μόνος του. Όχι να το πάρει να το πάει σε κάποιον ειδικό να το φτιάξει. Γιατί αυτή όλη η γενιά φτιάχτηκε για αυτό το στυλ, ας πούμε. Ότι φτιάχνω το μηχανάκι μόνος μου. Και μετά δεν μου αρέσει έτσι, το αλλάζω, το κάνω κάτι άλλο. Βέβαια, άμα θέλει κάποιος να διαθέσει λεφτά και δεν έχει τη δυνατότητα να το κάνει, βεβαίως θα το βοηθήσουμε που μπορούμε. Είχα την χαρά να το οδηγήσω όταν φτιάχτηκε μηχανολογικά στην BMW στα Γιαννάκης. Θα έχω ακόμα μια χαρά να μου το κατεβάσεις, να το πάρω από εδώ, να το πάω στους DNA. Να πάει στο καλό. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είσαι καλά.
Luigi goes the final record lap at 88.45. For Honda, the story couldn't have been better scripted. And off goes Jim Redman on his Japanese Honda. Now Alan Shepard's MZ, number 3, and Taniguchi's Honda. After half a lap, Devery and Hailwood have caught Redmond. Hailwood wins, beating Devery by a mere 7 seconds. Joey's 250 victory was a repeat of Mike Hailwood's 1967 hat-trick of wins. 1-2-3, clean sweep of the rostrum for the RC45. Not a bad day's work. Άλλο ένα Mountain Bike TV έφτασε στο τέλος του. Εσείς μην ξεχνάτε να φοράτε πάντα κράνος, να οδηγείτε με ασφάλεια. Όσοι θέλετε να μας ξαναδείτε, μπορείτε να επισκέφτεστε το site μας www.mountainbiketv.gr, να μας ακολουθείτε στα social media της εκπομπής, σχόλια και παρατηρήσεις στο mountainbiketv@gmail.com και ραντεβού την άλλη Κυριακή. Μέχρι τότε, να είστε όλοι καλά!